Λοιπόν, μια φορά είχα ένα έξω με γυναίκα, άρον, και γύριζε στους δρόμους από εδώ, από εκεί, και μια στιγμή θωρεί μια, και έτσι λέει πόσο πάει. Λέει 70. Λέει, ένα κουσάρι της λέει έχω. Λέει, παπα, δεν το ξαναπείς. Λέει, την άλλη φορά ρε παιδί μας δώσω το 50. Και θα λέει, δεν έχω. Λέει, όχι, σε παρακαλώ πολύ. Λέει, σε αυτό το πράγμα δεν έχω ούτε εκτόσεις ούτε σκόντο. Ένα κουσάρι που του λέει, το μόνο που μπορώ να σου κάνω είναι να σε αφήσω να το δεις. Το κουσάρι μου. Λέει, εντάξει, να το δω, τι να κάνω, δεν έχω άλλα, αν το δω, λέει, ναι. Λέει, να δω, λέει, στο στενό, δεν έχει έτσι πολλά φώτα να το δει. Ναι. Πραγματικά μπήκα λοιπόν στο στενό, δεν είχε εκεί πολύ φωτισμό και κάνει αρκετή βούσταση. Απάνω κατεβάζει λίγο έτσι, αν τα νύχτα δεν έβλεπα τους καθόλου. Και κάνει τον αναπτήρα. Πω ρε παιδί μου λέει, πω ρε παιδί μου λέει σγουρό. Σγουρό ρε παιδί μου, πολύ σγουρό ρε παιδί μου λέει, πολύ σγουρό. Λέει ότι ναι. Λέει, ρε παιδί μου της λέει, και δασί λέει πολύ λέει. Πολύ πυκνή τρίχα λέει βλέπω. Λέει ναι. Καλά ρε παιδί μου, τόσο λέει πυκνό λέει που είναι να πούμε, μπορεί λέει και κατουράς. Λέει μπορώ. Βάλε μπρος γιατί πήρε φωτιά λέει.